Τι είναι αυτό που μας ενώνει? Ένα ταξίδι στο χρόνο, στην παράδοση, στην πατρίδα μας. Τα κάλαντα είναι δημοτικά τραγούδια που περιέχουν ευχές και εγκόμια. Ψάλλονται την παραμονή των Χριστουγέννων, της Πρωτοχρονιάς, των Θεοφανίων και των Βαΐων. Η λέξη κάλαντα προέρχεται από τη λατινική καλέντα που σημαίνει αρχή του μήνα. Τα ψάλλουν τα παιδιά μέχρι κάποια ηλικία, αλλά και ενήλικες κατά ομάδες. Συνοδεύουν τα κάλαντα με μουσικά όργανα, ακορντεόν, τρίγωνο. Τα κάλαντα αρχίζουν με χαιρετισμό «Καληνημέραν άρχοντες». Στη συνέχεια μιλούν για τη χριστιανική γιορτή «Χριστός γεννάται σήμερον» και τελειώνουν με ευχές «Σε αυτό το σπίτι που ήρθαμε, πέτρα να μην ραγίσει». Σε όλη την Ελλάδα υπάρχουν διάφορες παραλλαγές τους. Για παράδειγμα, στα χριστουγεννιάτικα κάλαντα υπάρχουν περισσότερες από 30 παραλλαγές.